Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Πανάγιο Νίκος και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Μπικόσμος. Έχω αυτή τη στιγμή να σας παρουσιάσω μια παραφινιάρα κυρωτήκτης δικής μου κατασκευής, ένα εργαλείο χρήσιμο για κάθε μελισσοκόμο. Αποτελείται από ένα δοχείο διαστολής, κλειδωμένο όπως θα δείτε, το οποίο αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να βάλετε πέτρες, βάρος ή οτιδήποτε για να μείνει μέσα ο κάδος όταν βάζετε το υγρό σας. Η άνοση δηλαδή δεν μπορεί να το σηκώσει επάνω. Μία λαμαρίνα αποστράγγισης και το καπάκι. Επίσης έχει μια υποδοχή εδώ, την οποία μπορούμε να βάλουμε το θερμόμετρό μας για να μετράμε πάντα τη θερμοκρασία του δοχείου μας ή στην αντίστοιχη περίπτωση τον ατμό μας για να δώσουμε τις μαύρες κυρίθμες. Αυτή τη στιγμή, κρατώντας το δοχείο διαστολής μέσα, το οποίο χρησιμοποιούμε για να πάρει και λιγότερο παραφίνι ή λινέλαιο ή κερί για κάποιες άλλες περιπτώσεις, κάποιοι άλλοι που θέλουμε, παίρνουμε μια κάσα, ένα όροφο αυτή τη στιγμή, και όταν πιάσουμε την επιθυμητή θερμοκρασία, αφήνουμε τον όροφο προσεκτικά μέσα στο υγρό. Το υγρό μας, η άνοση φυσικά θα ανεβάσει την κάσα επάνω, οπότε χρησιμοποιούμε αυτά τα ποδαράκια, τα οποία τα βιδώνουμε εδώ. Στα επόμενα μοντέλα τα ποδαράκια αυτά θα ρυθμίζονται πάνω από το καπάκι, στο επίπεδο που θέλουμε εμείς, πολύ πιο εύκολα. Κλείνουμε το καπάκι μας, με αποτέλεσμα τα ποδαράκια να πιέσουν την κάσα, ώστε να τη βουλιάξουν μέσα στο υγρό. Αφού περάσει ο χρόνος που έχουμε υπολογίσει πόσο θα χρειαστεί για το βράσιμο, ανοίγουμε το καπάκι μας, παίρνουμε το εργαλείο που έχουμε κατασκευάσει για αυτή τη δουλειά, τη χειρολαβή μας αυτή, η άνοση θα ανεβάσει τον όροφο μας επάνω, το πιάνουμε με το εργαλείο μας, με τη δαμάνα και τη βάζουμε στη λαμαρίνα αποστράγγισης. Ταυτόχρονα βάζουμε ένα άλλο όροφο μέσα, ώστε να δουλεύουμε κλείνοντας το καπάκι, ώστε όσο στραγγίζει μία να βράζει η άλλη. Για γρηγορότερα αποτελέσματα στραγγίσματος μπορούμε να πάρουμε ένα εργαλείο του εμπορίου και να την τραβάμε τα υγρά ώστε να τη στραγγίσουμε γρηγορότερα. Στην περίπτωση τώρα που θέλουμε να βράσουμε μία γονοφολιά, τι κάνουμε? Πάρα πολύ απλά. Αφαιρούμε αυτά τα ποδαράκια και βάζουμε ποδαράκια μικρότερα. Τα βιδώνουμε μέχρι τέλος. Αφαιρούμε πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ απλά το δοχείο διαστολής από το μοχλό. Το ξεκλειδώνουμε. Το βγάζουμε. Παίρνουμε τη γονοφολιά μας, τη βουτάμε μέσα, άλλοι τη βάζουν και ανάποδα. Κλείνουμε το καπάκι. Τα ποδαράκια θα πιέσουν την γονοφολιά, θα τη βουλιάξουμε μέσα στο υγρό μας. Με αποτέλεσμα, όταν τελειώσει, το ανοίγουμε με το ίδιο εργαλείο πάλι. Αφαιρούμε τη γονοφολιά, όσο στραγγίζει αυτή, βάζουμε την επόμενη και ούτω καθεξής. Στην περίπτωση τώρα που θέλουμε να λιώσουμε τα κεριά μας, τις μαύρες κυρίθμες, τι κάνουμε? Πρώτα απ' όλα, κάθε φορά καθαρίζουμε την παραφινιέρα μας. Ανοίγουμε τη βάνα που έχουμε εδώ πέρα και βγάζουμε τα υγρά. Όταν είναι παραφίνι, πρέπει να είναι λίγο ζεστή για να κυλήσει, αλλιώς δεν βγαίνει. Στο λινέλαιο μπορεί και κρύο. Αφαιρούμε πρώτα απ' όλα αυτά εδώ, τα ποδαράκια, τα οποία δεν τα χρειαζόμαστε πλέον. Παίρνουμε τη σίτα, την οποία τη βάζουμε στον πάτο. Η σίτα μας είναι υπερυψωμένη από το έδαφος και κατακρατεί όλες τις ό,τι δεν χρειάζεται να πάρουμε από το κερί. Το κερί θα πέσει στο πάτωμα, ενώ από πάνω θα μείνει μόνο η πρόπολη και οτιδήποτε άλλο σκουπίδι που δεν θα χρειαστούμε. Παίρνουμε μετά τα σιδεράκια τα οποία έχουμε κατασκευάσει με αυτή τη δουλειά, τα βάζουμε στις ειδικές υποδοχές που έχουμε εδώ, που έχουμε κατασκευάσει. Αφού πρώτα αφαιρέσουμε τη λαμαρίνα αποστράγγισης, εγώ τώρα απλά την κατεβάζω μόνο κάτω, βάζουμε τα σιδεράκια μας στις υποδοχές που ήδη υπάρχουν εδώ. Ένα από εδώ και ένα από εδώ. Μετά παίρνουμε τις μαύρες κυρίθρες μας, τα πλαίσια και τα τοποθετούμε μέσα. Παίρνει μέχρι και 16 πλαίσια μπορεί να πάρει. Κλείνουμε το καπάκι μας, βάζουμε τον ατμό από εδώ και αφού έχουμε υπολογίσει πόσο χρόνο περίπου θα χρειαστούμε για
να λιώσουν τα κεριά όλα και να πέσουν κάτω. Τα ανοίγουμε, αφαιρούμε τα καθαρά, τα τελάρα τα οποία δεν θα έχουν κεριά πλέον επάνω και θα τα έχουμε έτοιμα για να τα βράσουμε για απολύμανση σε άλλο χρόνο. Από κάτω μετά, εφόσον θα συνεχίσουμε, μπορούμε να πάρουμε, να αφαιρέσουμε την πρόπολη που θα έχει μείνει πάνω στη σίτα και όλες τις άλλες βρωμιές που δεν θα χρειαστούμε, τις μαζεύουμε είτε με ένα φαράσι ή απλά αφαιρούμε τη σίτα και την τεινάζουμε έξω. Τώρα, στην περίπτωση που θέλουμε να αφαιρέσουμε το κερί, εγώ προσωπικά περιμένω να κρυώσει όλο το δοχείο και αφού ανοίξω τη βάνα μου από εδώ θα φύγει το νερό και μετά πολύ εύκολα αφαιρώ το κερί μου. Άλλοι το αφήνουν συνέχεια ανοιχτό ώστε να τρέχει το κερί μαζί με το νεράκι σε ένα δοχείο που θα έχουν ήδη βάλει. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για περισσότερα, αν θέλετε βίντεο να δείτε, ακολουθήστε το κανάλι μου, κάντε εγγραφή και like για να τα βλέπετε πρώτοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.